Εδώ είμαστε. Παραμένει το 92,8 Yellow Radio. Rock Άρης σήμερα ο Πάνος Τσίκαλας, γι' αυτό και πιο light οι επιλογές του. Γουστάρης πάντα ο Βασίλης Κεχαγιάς. Αλλά είχαμε την τύχη και την τιμή να μας τηλεφωνήσει στο ημίχρονο ένας δημοσιογράφος, τον οποίον εκτιμώ προσωπικά, αλλά και νομίζω όλοι μας οι Αριανοί, ιδιαιτέρως, ο Τάσος Πακλατζής. Καλησπέρα. Καλησπέρα και στους δύο. Για να μας συμπληρώσει αυτόν τον υπερδημοσίας τηλεόρασης λόγο. Βασίλη, καταρχάς, επειδή εμείς γνωριζόμαστε και έχουμε και δουλέψει, έχουμε κάνει και θεματάκια μαζί, και όχι απλά θεματάκια. Όχι απλά θεματάκια. Θεματάκια. Αυτό με το Άκια το έχετε. Ο Βασιλάκης, τα θεματάκια. Έγκριτη δημοσιογράφη εδώ πέρα. Ναι, το είπα. Προφανώς πλάκα κάνω. Ναι, δείχνει αστιασμού ότι είναι θεματάκι, κυρίως πριν από 2 χρόνια για τα χρόνια 102 χρόνια του Άρη τότε. Ναι. Έτσι. Και τα χρόνια θέμα, τα πέτρινα, τις εσωστρέφειες, όπως τα βάφτισες, ναι, σωστά. Για το οποίο σε ευχαρίστησα και δημόσια, γιατί βραβεύτηκε από τον Τσάτ εκείνη η έρευνα που είχαμε κάνει πέρσι, για την ομάδα η οποία βολόβερνε όλο αυτό το χρονικό διάστημα και είναι σημείο αναφοράς τις τελευταίες μέρες. Βλέπουμε ότι και δημοσιογράφοι από την Αθήνα ασχολούνται όλο και περισσότερο με μια ομάδα η οποία μπορεί να έχει να πάρει τίτλο 50 χρόνια, και αυτό είναι που καθημερινά προσπαθώ και το λέω στην Ερασπορ, και είναι μια ομάδα η οποία όχι μόνο δεν συρρυκνώνεται, αλλά κάνει καινούριους οπαδούς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, και επειδή έχει μοιράσει περισσότερες πίκρες παρά χαρές στον κόσμο, αυτή η αγάπη δεν τελειώνει, ίσα-ίσα γίνεται ακόμα πιο έντονη, γίνεται πιο μεγάλη η αγάπη του κόσμου, και με παιδιά που δεν έχουν γνωρίσει τίποτα, ακόμα και την τελευταία μεγάλη επιτυχία της ομάδας, δηλαδή την μεγάλη πρόκριση και την νίκη το 2010. Έτσι. Ναι, το 2010 στην Ισπανία, δεν την έχει δει. Βλέπουμε στο γήπεδο κόσμο που είναι στα 12 νεαρούς, 13, 14, 15 χρονών, που δεν έχουν ζήσει κάτι. Δηλαδή στο πνευματικό τους μάτι έχουν μόνο τα πέτρινα χρόνια αυτά της αυτοεξορίας, δηλαδή τα 4 συν τα 2 που ο Άρης βολόδερνε. Και με την ΚΑΠΑ 20. Τάσο, αν με επιτρέπεις, είναι αυτό ότι ο γαριανός κόσμος γαλουχήθηκε μέσα από αυτή την κατάσταση. Αυτά τα χρόνια, τα άσχημα, που δεν σταμάτησαν ποτέ. Από το 2004-2005 που θυμάμαι να παρακολουθώ τον Άρη, είναι μια κατάσταση τέτοια. Λίγες χαρές, πολλές πίκρες. Και πάνε και παραπίσω. Εγώ σου βάζω την προσωπική μου εμπειρία. Έτσι. Ναι. Είναι μόνο πίκρα. Και περηφάνεια για τα ποδοσφαιρικά δρόμενα μικρή. Δηλαδή κάποιες εντός και εκτός ευρωπαϊκές νίκες. Είχα ζυγίσει κάποια στιγμή, παιδιά, και βρήκα έτσι 70-30%, και βάζω και την καλή δεκαετία του 70 που την πρόλαβα ολόκληρη. 70 πίκρα, 30 χαρά είμαστε. Εγώ είμαι λίγο πιο νέος από σένα, Βασίλη. Ναι, είσαι. Δεν την πρόλαβα την δεκαετία του 70, πρόλαβα όμως την δεκαετία του 80, και είμαι πραγματικά πολύ περήφανος που πρόλαβα καλές εποχές στον Άρη. Ακόμα και το 78-79, τότε ήμουνα στην ηλικία των 10 ετών, έχω πολύ ζωντανές μνήμες από εκείνη την πολύ μεγάλη ομάδα, και φυσικά τους μεγαλύτερους συγγενείς να μου μιλούν για τα έπι των προηγούμενων δεκαετιών, δηλαδή τις εποχές που ο Άρης ήταν φόβητρο, που δεν περνούσε κανείς από το Βικελίδης, το τελικό του κυπέλου του 70 στο Καφτατζόγλιο, τα 9 χρόνια με το Συμπολίτη αίτητος σε όλες τις κατηγορίες, με εποχές όπου, αν δεις, επειδή συχνά πυκνά βλέπω το αρχείο της ΕΡΤ, υπάρχουν ολόκληρες σεζόν οι οποίες δεν έχουν ισοπαλία ή ήττα του Άρη στο Βικελίδης, στο Χαριλάου τότε, από τις 3 ομάδες των Αθηνών. Δηλαδή μιλάμε για ταρίφα, να το πω έτσι. Αν φεύγαμε με ισοπαλία τότε, στη δεκαετία του 70 ως τα μέσα του 85, ήταν αποτυχία. Μα είναι και τα λόγια του Σιρόπουλου εδώ ταιριάζουν πάρα πολύ. Το αν φεύγαμε ηττημένοι από τον Συμπολίτη, έλεγε, αλλά νομίζω ότι είναι στο γενικό φάσμα των ομάδων που ανταγωνίζεται ο Άρης, των άλλων 4 μεγάλων ομάδων, μέσα εισαγωγικά. Ήταν ότι αν φεύγαμε το γήπεδο και χαμένοι, ήμασταν άρρωστοι. Δεν μπορούσαμε. Δεν γινόταν. Ούτε με την ισοπαλία. Ούτε με την ισοπαλία. Έτσι ακριβώς. Δυστυχώς, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι η αυτοδιαχείριση έκανε πολύ μεγάλη ζημιά στον Άρη. Είναι μια πληγή που νομίζω ότι δεν υπάρχει και λόγος να την ξύνουμε πλέον, γιατί η ιστορία έχει γράψει και όλοι γνωρίζουν το τι έχει συμβεί. Τα πράγματα δείχνουν να είναι πολύ καλύτερα. Ας ελπίσουμε ότι ο Άρης
κερδίζει την δική του χαμένη αυτοεκτίμηση συν το χρόνο, μήνα με το μήνα, παιχνίδι με το παιχνίδι, αλλά ταυτόχρονα κερδίζει πάλι την εμπιστοσύνη, την αγάπη και τη συμπάθεια των ουδέτερων. Και είναι πολύ χαρακτηριστικό αυτό, γιατί με τις καλές του εμφανίσεις και με την επιστροφή του στην μεγάλη κατηγορία όπου πραγματικά ανήκει, δείχνει πραγματικά ότι όχι μόνο έλειψε ο Άρης, αλλά και στο ελληνικό ποδόσφαιρο του έλειψε πάρα πολύ ο Άρης. Δηλαδή δεν ήταν, εντάξει, μια ομάδα σαν τον Άρη παίζει τη Β' Γ' εθνική, ωραία, και τι έγινε, κάποια στιγμή θα επανέλθει. Μιλάμε ότι έγινε κακό στο σύνολο του ελληνικού ποδοσφαίρου. Και αυτό το βλέπουμε λόγω και των εισιτηρίων, λόγω και της εικόνας, λόγω και του κόσμου. Τις τηλεθέασεις, μια που αναφερόμαστε. Για να πάω και, επειδή σας άκουσα μετά το δελτίο στην ΕΡΤ, όποτε επιστρέφω το βράδυ, ακούω το Yellow, τα παιδιά που κάνουν τις εκπομπές, και γενικότερα στη διάρκεια της ημέρας, και με τον φίλο μου τον Γιώργο τον Τότσικα το πρωί, και γενικότερα επειδή είναι ένα κυτρινόμαυρο πραγματικά ραδιόφωνο και αυτό που θέλει σίγουρα είναι μόνο το καλό του Άρη. Θέλω να πω το εξής, επειδή γίνεται λόγος για την ΕΡΤ και επειδή δυστυχώς η ΕΡΤ έχει μπει και στο κάδρο και είναι και αυτό που λέμε σάκος του box, γίνεται εύκολη κριτική, είναι η βιτρίνα, είναι πράγματα τα οποία λέγονται και αναπαράγονται χωρίς ο κόσμος να γνωρίζει. Και να σας πω και την αλήθεια, δεν είναι υποχρεωμένος ο κόσμος να γνωρίζει λεπτομέρειες τεχνικής φύσης ή άλλων πραγμάτων, όπως νωρίτερα πολύ σωστά είπε ο Βασίλης, για το πώς διαμοιράζεται η δημόσια διαφήμιση. Έτσι, ή πράγματα στις εφημερίδες τα οποία δεν τα γνωρίζει ο κόσμος που δεν ασχολείται με αυτό. Απλά πρέπει να πούμε ότι η ΕΡΤ δεν είναι ένα κανάλι το οποίο απλά μόνο πληρώνουμε για να βλέπουμε κάποια ντοκιμαντέρ. Η ΕΡΤ είναι ένα κανάλι το οποίο δίνει το σήμα σε όλη την Ελλάδα, και δεν το δίνει μόνο σε όλη την Ελλάδα. Όταν έπεσε το μαύρο, δηλαδή αυτά τα 2 χρόνια τα οποία στήχησαν πολύ στους ανθρώπους της ΕΡΤ και νομίζω σε πάρα πολύ κόσμο, σταμάτησαν να εκπέμπουν. Εμένα να δεις πόσο μου στήχησαν. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Η ΕΡΤ δεν εξέπεμπε δορυφορικά ούτε στην Ευρώπη, ούτε στην Αμερική, ούτε στην Αυστραλία πουθενά. Δεν υπήρχε φωνή της ΕΡΤ. Το έκτρωμα που είχε μπει στη θέση του ΙΝΕΡΙΤ πραγματικά ήταν, πέρα από το δεν πάραγε κάτι, και το σήμα είχε πέσει βέβαια αυτό που αναφέρει ο Τάσος, αλλά δεν πάραγε και κάτι. Δεν ήταν αποκριστικό πλέον αυτό το πράγμα που μπήκε στη θέση της δημόσιας τηλεόρασης. Αυτό το κρίνει η ιστορία και το κρίνει και ο κόσμος. Αλλά θέλω και πάλι να πω ότι ελαφρά την καρδία υπάρχει κόσμος που μπορεί να μην γνωρίζει πράγματα και πρόσωπα σίγουρα γνωρίζει πράγματα τα οποία είναι εσωτερικά, ενδοοικογενειακά, και πολύ εύκολα μπορεί να βγάζει ένα συμπέρασμα, αυτό που εμείς όλοι, και εγώ προσωπικά έχω βαρεθεί να το ακούω, και μπορεί ενδεχομένως να το λένε οι άνθρωποι από την πίκρα τους ή από την τσέπη τους βγαίνουν αυτά τα 36 ευρώ το χρόνο, ότι εμείς σας πληρώνουμε, ναι. Αλλά σε όλο τον κόσμο η τηλεοπτική, κρατική, δημόσιοι ραδιοτηλεοπτικοί σταθμοί πληρώνονται από τους πολίτες. Και στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουμε το χαμηλότερο ανταποδοτικό τέλος. Είναι δεδομένο αυτό. Δηλαδή είναι 36 ευρώ το χρόνο σε κάθε νοικοκυριό, που σημαίνει αν υπάρχει μια οικογένεια συνήθως 3-4 ανθρώπων στην Ελλάδα, καλό είναι να γεννιούνται περισσότερα παιδιά, γιατί και το πρόβλημα αυτό συζητήθηκε σήμερα στη Βουλή. Είναι πάρα πολύ λίγα τα χρήματα τα οποία δαπανάει. Αλλά εμείς σεβόμαστε, φαντάζομαι και όλος ο κόσμος, ακόμα και το μισό ευρώ του κάθε Έλληνα πολίτη. Το σεβόμαστε αυτό και προσπαθούμε να κάνουμε όσο το δυνατόν καλύτερο τη δουλειά μας. Αλλά θέλω να συμπληρώσω το εξής. Δηλαδή η ΕΡΤ αυτή τη στιγμή δίνει πάρα πολύ εικόνα στα ιδιωτικά κανάλια. Δηλαδή ακολουθεί όλους τους πολιτικούς αρχηγούς, τα πολιτικά κόμματα, καταγράφει όλες τις δραστηριότητες που έχουν, όπου και να είναι αυτές, είτε στο εξωτερικό είτε στην Ελλάδα, και είναι υποχρεωμένη από τον νόμο να δώσει pool, είναι μια ορολογία τηλεοπτική, δηλαδή να δώσει εικόνα και ήχο και πλάνα σε όλα τα ιδιωτικά κανάλια. Δηλαδή, με άλλα λόγια, ένα ιδιωτικό κανάλι έτσι, καλύπτει την παρουσία του Πρωθυπουργού, για παράδειγμα, στην Αμερική, σε ένα τετραήμερο ταξίδι, και όταν επιστρέφει, ή από εκεί με τα μέσα που υπάρχουν και τώρα είναι πολύ πιο εύκολα πλέον η μετάδοση. Η τεχνολογία έχει ξεφύγει πάρα πολύ. Μοιράζει σε όλους και τις συνεντεύξεις και την παρουσία και τα πλάνα και όλα. Και εκτός από αυτό, είναι ότι, για να συμπληρώσω πάνω σε αυτά που λέει ο Τάσος, ότι και τα τεχνικά μέσα και η τεχνική της ΕΡΤ είναι σε κορυφαίο επίπεδο. Δηλαδή, θυμάμαι χαρακτηριστικά που μιλούσα με ένα τεχνικό της ΕΡΤ για τη Φόρμουλα 1 που ήταν ο άνθρωπος,
τα μηχανήματα, όλα αυτά τα οποία διαθέτει η ΕΡΤ είναι τρομερά συγκριτικά με κάποια άλλα κανάλια, ας πούμε, που τυχαίνει να μεταδίδουν όχι μόνο τη φόρμουλα, το ποδόσφαιρο και όλα αυτά που λείπουν και η ΕΡΤ τα διαθέτει. Υπάρχουν πολύ καλλιτεχνικοί και στα ιδιωτικά κανάλια και freelancer. Προφανώς, εννοείται. Απλά υπάρχουν και πάρα πολύ έμπειροι τεχνικοί στην ΕΡΤ, είναι επαγγελματίες. Εγώ τους έχω ζήσει και μιλάμε περισσότερο πέρα από τους δικούς μας εδώ στην Ερυθρία, για τους Αθηναίους. Τους έχω ζήσει σε 2 Ολυμπιάδες και κυρίως στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου, και αν κανείς δουλέψει μαζί τους για λίγες μέρες μπορεί να καταλάβει το τι τεράστια εμπειρία έχουν και το πόσο μεγάλη επαγγελματική αυτογνωσία έχουν, έτσι, και συνείδηση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Απλά δεν μπορούμε συνέχεια να κατηγορούμε την ΕΡΤ. Κάποια στιγμή να υπάρξει και ένας αντίλογος, εν πάση περιπτώσει. Για παράδειγμα, τώρα με τις 7 ομάδες που δεν είχαν τηλεοπτική στέγη, τα χρήματα που δόθηκαν, η ΕΡΤ τα πήρε πίσω, γιατί μπήκε στο στόχο. Το αναφέραμε αυτό προηγουμένως. Μοιράζει χρήμα. Πριν από λίγο καιρό, πριν από 3-4 χρόνια, ήταν Ολυμπιακός στην ΕΡΤ. Η Ξάνθη και πάλι στην ΕΡΤ. Έτσι. Δηλαδή, μην ξεχνάμε, έχουν περάσει άλλες. Δηλαδή, ακούγεται ότι ενδεχομένως την επόμενη χρονιά να γίνει πρόταση στον ΠΑΟΚ να έρθει στην ΕΡΤ. Ο Πάνος είπε κάτι σωστό, ότι όλο το πρωτάθλημα καλό θα είναι να μεταδίδεται από την ΕΡΤ. Ελεύθερο κανάλι στον ελεύθερο λαό, έτσι. Απλά πράγματα. Ακριβώς. Και είναι υποχρεωμένη η ΕΡΤ να δίνει το υλικό της, το δίνει το υλικό, δίνει τις συνεντεύξεις τύπου, δίνει τα flash interview, έβλεπα προχθές στο Open ότι τα flash interview από το Άρης παίχτηκαν, γενικότερα δίνει το υλικό της παντού και είναι ανοιχτή και δεν γίνεται μόνο στον αθλητισμό ή στην πολιτική, γίνεται στον πολιτισμό, γίνεται παντού. Η ΕΡΤ είναι ανοιχτή να δίνει την εικόνα παντού. Και εν πάση περιπτώσει, αν υπάρχει ένα 3% ή ένα 2% στην Ελλάδα που θέλει να δει όπερα, πρέπει να έχεις όπερα για αυτό το κοινό. Αυτό που λέγαμε πριν. Δεν τα άκουσες, αυτά τα είπαμε στην αρχή. Που λέγαμε πριν. Συγγνώμη. Δεν χρειάζεται να ζητάς συγγνώμη. Απλώς τυχαίνει να είναι μια επιχειρηματολογία που την ανέπτυξα και εγώ στην αρχή της εκπομπής μας εδώ με τον Πάνο. Για να το συνοψίσουμε λοιπόν, η ΕΡΤ ανήκει στο λαό. Για να το μαζέψω, μόνο αυτό θα πω, μια κουβέντα, χωρίς να θέλω να πω ότι όλα είναι τέλεια και αγγελικά πλασμένα. Εννοείται. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι οι αργομισθίες υπήρχαν, αλλά ουσιαστικά δεν θα σταθούμε σε ένα κομμάτι το οποίο απλώς πρέπει να διορθωθεί. Το ότι σίγουρα υπάρχουν τμήματα της δημόσιας τηλεόρασης, του δημόσιου ραδιόφωνου, τα οποία καλό θα είναι να διορθωθούν και να αποκτήσουν, να ψαλιδιστούν περιττά έξοδα κλπ. Δεν σημαίνει ότι θα κυρωθεί όλο το κανάλι λόγω αυτής της κατάστασης. Είναι σαν να κυρώνουμε όλο τον Άρη επειδή σε ένα διάστημά του ο Άρης δεν διοικήθηκε σωστά. Σωστό. Και πάλι πρέπει να πούμε, για να το κλείσουμε το θέμα της ΕΡΤ, ότι πράγματι έχουν γίνει σπατάλες, έχουν γίνει αργομιστίες, έχουν γίνει πάρα πολλά. Υπάρχουν πολλά θέματα για τα οποία κάποιος μπορεί να την κατηγορήσει. Υπάρχει όμως και το εξής, ότι τα τελευταία χρόνια δεν είναι ελληματική ΕΡΤ, παρά το γεγονός ότι 40% των εισόδων από το ανταποδοτικό τέλος πηγαίνει στη μαύρη τρύπα του χρέους, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ακόμα δηλαδή υπάρχει διάβγεια για οτιδήποτε γίνεται, ανεβαίνει και μπορεί ο καθένας να μπει στη διάβγεια και να δει πού πηγαίνει ο καθένας και τι χρήματα παίρνει. Έχει γίνει πολύ μεγάλη, μα πάρα πολύ μεγάλη ακόμη οικονομία. Και στις συγκρίσεις παραγωγών, έτσι. Οι συγκρίσεις είναι απίστευτες με αυτό που γινόταν στο παρελθόν, και να πω ότι δεν άρχισε τώρα να πληρώνει ο Έλληνας, πάντα την πληρώνει, έτσι. Αλλά επαναλαμβάνω ότι δεν είναι όλα, υπάρχουν τα κακοσκήμενα, σαφώς, αλλά δεν πρέπει να τους παίρνει όλους η μπάλα. Δηλαδή προσπαθούν όλοι για το καλύτερο και αυτοί που δεν προσπαθούν θα πρέπει να προσπαθήσουν. Είναι ξεκάθαρο. Αυτό απλώς η ΕΡΤ είναι η εύκολη λύση, επαναλαμβάνω, είναι η βιτρίνα, και αυτή τρώει και τη μεγαλύτερη χλέμπα, να το πω έτσι, σε μια πολύ λαϊκή και φράση. Μια φράση. Τάσο Μπακλατζή, ανέφερες προηγουμένως ότι οι Αθηναίοι πιάσαν πάλι στο στόμα τους τον Άρη, για καλό. Ναι. Και εδώ, δεν ξέρω, είναι μια προσωπική πίκρα από το συνάφι μας, ας το πω έτσι, ότι η Αθήνα κάποια στιγμή εξέδωσε και 2 καλές αθλητικές εφημερίδες που προσπαθούσαν να τηρήσουν την αρχή των ίσων αποστάσεων. Μία είναι η Sport Time και μια άλλη ήταν Sport Day. Αυτή είναι ακριβώς η Sport Day, αυτή ήταν η άλλη. Και βλέπεις ότι ο Άρης έτυχε καλύτερης υποδοχής από εκεί, από τα αθηναϊκά φύλλα, από τα ντόπια φύλλα και ραδιόφωνα.
Ναι. Εδώ είναι ένα επίπεδο δημοσιογραφίας. Για να μην κατηγορούμε για όλα την Αθήνα, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε αυτήν την ανωτερότητα την οποία επέδειξαν και επιδεικνύουν και τώρα. Το σέβονται τον Άρη. Πιο πολύ από ότι ενδεχομένως η μία εφημερίδα που έχει απομείνει στη Θεσσαλονίκη. Βασίλη, ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι εκείνη την εποχή, και μιλάμε για εποχές όπου οι αθλητικές εφημερίδες πουλούσαν, η Sport Day για παράδειγμα πουλούσε καθημερινά 80.000 φύλλα. Μιλάμε για ένα σύλληπτο νούμερο. Μην ξεχνάμε επίσης ότι εκείνη την εποχή στην Ελλάδα είχε πάνω από 10 αθλητικές εφημερίδες, όταν σε όλη την Ιταλία υπάρχουν 2. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Ήταν η εποχή που πράγματι το επάγγελμά μας ήταν στο πικ πριν την κρίση. Δεν υπήρχε τόσο το ίντερνετ στη ζωή μας με τις ιστοσελίδες. Ο κόσμος αγόραζε τις εφημερίδες και διάβαζε δισέλιδα και τρισέλιδα καθημερινά μέσα από αυτές τις εφημερίδες που μπήκαν στην καθημερινότητά μας αρχικά περίπου το 1995-96, με την έμπνευση να βγει ένα ταμπλόιτ εφημερίδα, τότε η Sport Day, το Sport Time. Ναι. Από τότε είχε... Στα αθλητικά, γιατί ο Φιλιππόπουλος στο Έθνος, το ταμπλόιτ από τη δεκαετία του 80. Ναι, στα αθλητικά μιλάμε, καθημερινή αθλητική εφημερίδα. Τότε δόθηκε στον κόσμο, στο κοινό, η ευκαιρία να διαβάζουν για την ομάδα τους 2 και 3 βιβλία. Δηλαδή όταν ο Άρης είχε μια επιτυχία, την επόμενη μέρα ήταν σαλόνι και πέρα από το σαλόνι και πρωτοσέλιδο. 2 σελίδες. Και πρωτοσέλιδο. Όπως και τώρα μετά την νίκη με την ΑΕΚ, πρωτοσέλιδο κανονικά σε αθηναϊκές εφημερίδες, που δεν το είδαμε σε εφημερίδες της Θεσσαλονίκης. Δηλαδή, για να το φέρουμε λίγο και τον Τάσο στο θέμα της συζήτησης της εκπομπής της σημερινής, βάλαμε 2 ερωτήματα στην αρχή, πριν αρχίσουμε να λέμε και για την ΕΡΤ. Εάν υπάρχει αντικειμενική δημοσιογραφία, αθλητική δημοσιογραφία, αντικειμενική μάλλον για να το πούμε σωστά, στη Θεσσαλονίκη, ειδικότερα. Και πώς εξηγούμε, αυτό μάλλον είναι ένα δικό μου ερώτημα, ότι στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν 5 αθλητικά ραδιόφωνα, ενώ στην Αθήνα υπάρχουν 3. Δηλαδή δεν μπορώ να δώσω κάποια απάντηση εγώ σε αυτό. Καλό είναι να υπάρχουν πάρα πολλά ραδιόφωνα, θα έλεγα εγώ, να υπάρχουν περισσότερα στη Θεσσαλονίκη. Γίνεται και να υπάρχουν ακόμα τόσα στην Αθήνα. Ο κόσμος... Δεκτό, αλλά υπάρχει αντικειμενική δημοσιογραφία σε αυτά. Δεν είναι το θέμα αν υπάρχει αντικειμενική δημοσιογραφία, είναι το κομμάτι της πίτας. Όταν το 2009 το κομμάτι της πίτας έδινε πάρα πολλά χρήματα, έτσι, και ήταν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, το έπαιρναν και οι ραδιοφωνικοί σταθμοί και οι τηλεοπτικοί σταθμοί μέσω των διαφημίσεων και φυσικά οι εφημερίδες, υπήρχε και κρατική διαφήμιση για να δοθεί. Τώρα έχει μείνει ένα πολύ μικρό κομμάτι και προσπαθούν όλοι να τσιμπήσουν κάτι από αυτό. Ναι. Λοιπόν, τώρα σιγά σιγά αλλάζει το πράγμα, αρχίζει και το κράτος δίνει ξανά διαφήμιση σε όλα τα έντυπα. Έτσι, με το σταγονόμετρο, αλλά αρχίζει και δίνει πάλι. Καλό θα είναι λοιπόν να υπάρχουν πολλά φύλλα, πολλές εφημερίδες, πολλά ραδιόφωνα, ό,τι περισσότερο για τον κλάδο, για τους συναδέρφους, για να μπορεί ο κόσμος να δουλέψει. Τώρα, αν υπάρχει ή όχι αντικειμενική δημοσιογραφία, αυτό οφείλεται και σε άλλους παράγοντες, που είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα για να την ανοίξουμε. Έτσι, ναι. Γιατί έχει μπει πολύ το οπαδικό σε όλη αυτή τη διαδικασία και κακά τα ψέματα πρέπει να ανοίξουμε την κουβέντα, δηλαδή δεν είναι μόνο στο αθλητικό κομμάτι το συγκεκριμένο πρόβλημα, είναι και στο πολιτικό κομμάτι. Δηλαδή φαίνεται ξεκάθαρα ότι υπάρχουν πολιτικές εφημερίδες στις οποίες υπάρχουν δημοσιογράφοι οι οποίοι κάνουν ξεκάθαρα προπαγάνδα υπέρ του ενός υπέρ του άλλου. Μετά τη στρατευμένη τέχνη, στρατευμένη πολιτική έχουμε. Δεν υπάρχει αντικειμενική ενημέρωση, δηλαδή είναι όλοι χρωματισμένοι πλέον. Αυτό είναι ένα πρόβλημα και δεν είναι πρόβλημα της Ελλάδος. Είναι πρόβλημα παγκόσμιο. Για παράδειγμα, όταν η γερμανική κυβέρνηση θέλει να βγάλει προς τα έξω ένα θέμα το οποίο θα το ακολουθήσει αργά ή γρήγορα, το βγάζει ως non-paper σε 2 φύλλα. Όταν είναι οικονομική η είδηση, θα τη βγάλει στην Frankfurter Allgemeine, δηλαδή που είναι η γερμανική εφημερίδα, οικονομική εφημερίδα της Frankfurt, εκεί που είναι το οικονομικό κέντρο κτλ. Όταν θέλει να βγάλει κάτι άλλο, θα το δώσει στην Bild. Δηλαδή, είναι ένα non-paper το οποίο το δίνει η γερμανική κυβέρνηση και μέσα σε 3-4 μέρες υποδέχεται τις αναταράξεις ή μη από το θέμα το οποίο βγαίνει προς τα έξω και το συναντήσαμε καθημερινά αυτό
τις εποχές της βαριάς κρίσης στην Ελλάδα, δηλαδή 12, 13, 11, 14, 15, 16 κτλ. Όταν οι Γερμανοί θέλαν κάτι να μας πούν, το έλεγαν μέσω ενός πρωτοσέλιδου μιας γερμανικής εφημερίδας. Και σιγά σιγά αυτό γινόταν και μια επίσημη θέση της γερμανικής κυβέρνησης. Αυτό συμβαίνει παντού. Συμβαίνει και στην Αμερική, συμβαίνει και σε όλες τις χώρες. Είναι δύσκολο να είσαι ελεύθερος καβαλάρης, να είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να γράψει και να πει αυτά που θέλει. Δηλαδή δεν είναι τόσο εύκολο. Νωρίτερα ο Βασίλης έδωσε ένα παράδειγμα ότι στην εφημερίδα που δούλευε έγραψε κάτι το οποίο ενδεχομένως αυτό που λέγαμε άρεσε, πριν. Έτσι. Ναι, στον αρχισυντάκτη, στον διευθυντή της εφημερίδας, οπότε να το πούμε έτσι κοινά στη λαϊκή, τον έβαλαν χέρι και φαντάζομαι ότι στη συνέχεια ήταν και πιο προσεκτικός. Έτσι. Άρα δεν υπάρχει ελεύθερη δημοσιογραφία μόνο αν μπει στην διαδικασία να έχεις ένα ανεξάρτητο site, μια ανεξάρτητη αυτό θα σε ρωτήσω, αυτό, έτσι ακριβώς. Αλλά αυτό οι πόροι εκεί θα πρέπει να υπάρχουν από... Δεν ξέρω από πού μπορεί να υπάρχουν οι πόροι, από ανθρώπους οι οποίοι πιστεύουν σε σένα, από ανθρώπους οι οποίοι στηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Τα crowdfund τα λεγόμενα, όπως το Press Project, ας πούμε, για παράδειγμα, που υπάρχει. Ναι. Είναι υπάρχουν. Έτσι, ναι. Όπως είναι ένα site το οποίο είναι αυτοδιαχειριζόμενο, τώρα δεν μου έρχεται στο μυαλό. Το Press Project, το Omnia είναι έτσι, υπάρχουν κάποια site συγκεκριμένα, τα οποία είναι με αυτή τη λογική. Αυτοδιαχειριζόμενα και το Infowar, ναι, του Χατζηστεφάνου. Έτσι. Είναι αυτοδιαχειριζόμενο, τα χρήματα τα δίνουν αυτοί που το διαβάζουν, αυτοί που το ακούνε κτλ. Και κάνει ανεξάρτητες παραγωγές. Τώρα, γι' αυτό η κουβέντα μας είναι πάρα πολύ μεγάλη σε αυτό το κομμάτι. Ναι. Αλλά όσο να είναι, θα πρέπει να υπάρχει μια ανεξαρτησία και αυτό αφενός είναι δύσκολο, αλλά όσο προχωρούν τα χρόνια και μπαίνουν και σε μια άλλη λογική στην παγκόσμια οικονομία και στο αθλητικό κομμάτι, έτσι, γιατί είδατε πλέον ότι οι δημοσιογράφοι χωρίζονται, αυτός είναι ρεπόρτερ του Άρη, αυτός είναι ρεπόρτερ του Ολυμπιακού, αυτός είναι ρεπόρτερ του ΠΑΟΚ, ενδεχομένως να μην μπορεί να πάει ένα στο γήπεδο του άλλου κτλ. Και διαιωνίζεται αυτό το πράγμα και μόνο κακό κάνει. Υπάρχει όμως και η ευθύνη του δημοσιογράφου σε αυτό το τομέα, θεωρώ εγώ. Ο καθένας κρίνεται. Όποιος βάζει την υπογραφή του σε αυτά που γράφει, σε αυτά που λέει, σε αυτά που μεταδίδει, κρίνεται και όλος από τον κόσμο. Ωραίο θέμα αυτό, Τάσο. Τάσο Πακλατζή, για να ακούν και οι ακροατές μας με ποιον συνομιλούμε. Ναι. Γνωστή φωνή, κοίτα. Μεγαλώσαμε εμείς οι μικρότεροι με R3, 6 ώρα τα αθλητικά, να βγαίνουν οι 3 γνωστοί αθλητικογράφοι της R3. Είναι λίγο πολύ όπως στην πολιτική. Δηλαδή, οι αναγνώστες με τον τρόπο τους οδηγούν τα πράγματα προς μία κατεύθυνση η οποία μπορεί να μην είναι και η καλύτερη. Τι εννοώ? Εάν ξαφνικά, πάρουμε το Yellow Radio, το οποίο θεωρώ ότι για οπαδικό ραδιόφωνο είναι κόσμημα, για οπαδικό ραδιόφωνο. Συμφωνώ πάρα πολύ. Αρχίσουμε να λέμε τα πράγματα ξεκάθαρα, όχι ξεκάθαρα τα λέμε, ενδεχομένως μάλλον κάποια στιγμή να ακουστούν πράγματα που να μην είναι αρεστά στους οπαδούς, γιατί δεν εκθιάζουν κάθε πεπραγμένο στον χώρο του Άρη. Εκεί μπορεί να παρέμβουν και να ζητήσουν μεγαλύτερη υποκειμενικότητα, να το πω έτσι. Και έχουμε ως παράδειγμα τη δημοσιογραφία στα ραδιόφωνα τα αριανά, όπως εμφανίστηκε στα άσχημα χρόνια του εμφυλίου. Ναι. Θέλω να πω ότι εκεί ακούστηκαν πάρα πολλές ανακρίβειες, έγιναν πάρα πολλές επιθέσεις από αριανούς σε αριανούς και κανείς μας δεν τολμούσε, όταν λέω κανείς μας, βάζω τον εαυτό μου πρώτον από όλο μέσα, δεν ξέρω αν άλλοι τόλμησαν και μπράβο αν το έκαναν, ενώ ξέραμε ότι υπάρχει παραπλάνηση και παραπληροφόρηση, ήταν αδύνατο να βγεις και να πεις τι λέτε ρε παιδιά, ο Άρης μας είναι. Και αφήναμε να σέρνεται αυτή, να κυκλοφορεί και να είναι και αρεστή στους ακροατές αυτή η παραπλάνηση. Θέλω να πω ότι και ο ακροατής και ο τηλεθεατής και ο αναγνώστης έχουν το δικό τους μερίδιο, όπως έχει ο ψηφοφόρος για τη διαμόρφωση της πολιτικής σκηνής. Ναι, αλλά ο δημοσιογράφος και ο παραγωγός και ο άνθρωπος που διαθέτει ένα λόγο ή ένα γραπτό λόγο, αυτός κατευθύνει στην ουσία τις διαθέσεις του κόσμου, κατά κάποιο τρόπο. Δες τι γίνεται πάνω στα δίπλα ραδιόφωνα. Εάν ξαφνικά βγουν οι οπαδοί των απέναντι και αρχίσουν να λένε τι λέτε ρε παιδιά,
Το γκολ με την ΑΕΚ ήταν offside. Παίρνω κάτι Ξεκάθαρα πράγματα. Ήταν offside. Όπως εμείς το δεχτήκαμε. Ότι ήταν offside. Ως Αριανοί και εδώ στο Yellow και μεμονωμένα στις συζητήσεις μας και στις συναναστροφές μας. Το προχθεσινό εννοώ, Τάσο. Ναι. Ήταν ίδιες περιπτώσεις. Το δεχτήκαμε και αμέσως και το ραδιόφωνο είπε ναι, η αλήθεια είναι φίλος της ομάδας μου. Αυτή είναι και η διαφορά επίπεδου που έχουμε. Στα δίπλα ραδιόφωνα ουσιαστικά λέγαν δώσ' μου το ψέμα σου που λέει και το τραγούδι των Κατσιμιχαίων. Δηλαδή πείτε μας ψέματα, φλωμώστε μας στην παραμύθα ότι το γκολ ήταν offside, ότι καλά έκανε ο άλλος και μπούκαρε και σαν τον Καραϊσκάκη στο γήπεδο, μην τον κάνουμε και ήρωα, εν πάση περιπτώσει ας βρούμε κάποιον άλλον πιστολέρο. Λοιπόν, Εσκομπάρ, ας πούμε, ναι, οκ. Και αναγκαστικά μετά και το μέσον προσαρμόζει την άποψή του σε αυτό που θέλει να ακούσει ο ακροατής. Εάν θέλει ψέμα ο ακροατής, ψέμα θα του ταΐσει. Έχεις δίκιο γιατί και εμείς οι ακροατές, γιατί όλοι είμαστε ακροατές, άσχετα αν κάποιος είναι δημοσιογράφος ή οι αναγνώστες, πολλές φορές παίρνουμε και διαβάζουμε ή ανοίγουμε τα site τα οποία ξέρουμε ότι θα διαβάσουμε. Σωστό. Είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή παίρνεις την εφημερίδα, ακούς ένα ραδιόφωνο ή ανοίγεις ένα site για να ενημερωθείς, αλλά ξέρεις εκ των προτέρων ότι αυτά που θα διαβάσεις θα είναι αρεστά στα δικά σου αυτιά. Μια λέξη πάνω σε αυτό, μια φράση, ότι Βεβαίως. ήμουνα με τον Σάββατο Κοφίδη, στο έλεγα έξω ο Βασίλη πριν, με τον Σάββατο Κοφίδη στην εκδήλωση του Θάνου του Σαρή που παρουσίαζε το βιβλίο «Την μπάλα στην εξέδρα». Και συζητούσαμε και σε μια αποστροφή του λόγου του είπα αυτό το πράγμα. Εσείς οι δημοσιογράφοι γράφετε απλά για το βρακί της γυναίκας του τάδε παίχτη, του Σάββα Κοφίδη είχε πει συγκεκριμένα για τον εαυτό του, και δεν γράφετε απλά την είδηση όπως είναι για τον Σάββα Κοφίδη, που αυτό πρέπει να ενδιαφέρει τον κόσμο και όχι το κοτσομπολίστικο. Δηλαδή υπάρχει και η ευθύνη του δημοσιογράφου, γι' αυτό στέκομαι εγώ σε αυτό το πράγμα. Ότι ο δημοσιογράφος γράφει μερικές φορές πράγματα. Ευτυχώς εσείς εάν οι δεν δύο. το διάβαζε ο αναγνώστης αυτό για το βρακί της γυναίκας του Κοφίδη. Σωστό. Πολύ σωστό. Αλλά μήπως δεν πρέπει να μπαίνουμε σε αυτό το παιχνίδι, θα πω εγώ. Ευτυχώς είμαι με δύο ανθρώπους αυτή τη στιγμή συνομιλώ που δεν το κάνουν αυτό. Αλλά υπάρχουν πολλοί που το κάνουν. Ναι. Πολλοί που το κάνουν. Και με στεναχωρεί πάρα πολύ αυτό. Σίγουρα υπάρχει δημοσιογραφία και δημοσιογραφία. Αλλά είναι επίσης εξαιρετικά δύσκολο όταν αγαπάς μια ομάδα, όταν είσαι κοντά στην ομάδα, όταν είσαι μέλος της οικογένειας αυτής της ομάδας και σε μια εποχή παντοδυναμίας ενός ανθρώπου που βρίσκεται στα κοινά και ηγείται αυτής της ομάδας, να έρθεις απέναντί του. Ναι. Και το λέω αυτό για όσους καταλαβαίνουν ότι για ένα μεγάλο χρονικό κομμάτι υπήρχε ομερτά σε όλα τα μέσα του Άρη, έτσι. Και τελικά η εξέλιξη ήταν αυτή που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια. Πολύ ωραίο είναι αυτό που είπες. Και είμαστε όλοι υπεύθυνοι γι' αυτό. Εγώ το είχα πει και τότε. Ναι. Είμαστε όλοι υπεύθυνοι γιατί δεν μπορούσε να εκφράσει διαφορετική άποψη ή αν την εξέφραζες. Πολύ σωστό. Επειδή με αυτή την παρατήρηση νομίζω ότι τα συμπεριέλαβες όλα, και τα παρελθόντα και τα παρόντα και τα μελούμενα. Εδώ θα σε καληνυχτήσουμε, γιατί πρέπει να κλείσει και η εκπομπή, Τάσο. Τα είπαμε πάρα πολύ ωραία. Και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας όμως για μία εκπομπή. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ που μιλήσαμε, παιδιά. Ναι. Και εγώ πάρα πολύ. Και είπες και πάρα πολύ. Έχω καιρό να σε δω, ξέρεις ότι σου έχω τεράστια αδυναμία. Ναι, έχουμε μια πολύ καλή και εγώ το και έχουμε. Όλοι μας, νομίζω όλος ο αριανός κόσμος. Και χρωστάμε ένα ούζο ένα στον άλλο. Χρωστάμε ένα ούζο. Το πάνω δεν το ξέρω, θα το γνωρίσω. Απλά μου αρέσει πάρα πολύ ο λυρικός σου λόγος και νομίζω ότι είναι απίστευτος, τρομερός. Δεν υπάρχει. Απόλαυση να σε ακούει κάποιος στο ραδιόφωνο. Εντάξει, ευχαριστώ. Και όχι μόνο κλείνει εδώ, κλείνει, σταματήστε μουσική. Κάπελα μουσική. Θα προσθέσω στον Τάσο ότι και να τον βλέπει, γιατί και με τις κινήσεις σου είσαι πάρα πολύ εκφραστικός. Ο Τάσος με ξέρει, δεν σε την τηλεόραση. Ναι, λογικό.